Urbano! Vamos, pasamos. It's on! Oh! Oh, no! How did he do it? Yeah! Oh! Jag ser röken runt sig alltså. Åh!
των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ των Επισκόπων των Αλεξίου και πάσης της σε Χριστό ημών αδελφότητος του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ των δούλων του Θεού Γεωργίου και της δούλης του Θεού Πινελόπης, των ήμνης ευωμένων αλληλής και της σωτηρίας από τον Κύριο δεηθώμε, υπέρ του καταπευθύνει αυτής αγάπη και η ειρηνική και βοήθεια του Κυρίου δεηθώμε. Παρακαλώ λίγο την ησυχία. Υπέρ του φυλακτήν αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του ευλογιστήν αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του διαφυλακτήν αυτούς εν ομέντο διότι και την πολιτεία του Κύριου δεηθώμε. Λόγος Κύριος ο Θεός ημών χαρίστη αυτούς τιμίων των γάμων και την κοινωνία του Κυρίου δεηθώμε. Περτουρίστην ημάς από πάση την ψωργής και την και ανάγκης του Κύριου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησου και διαφύλαξον ημάς ο Θεός εις η χάρητη. Παναγίας Αρχάντου υπερπληγημένης εδόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας. Αγία Θεοτόκια σώσον εις με τα Πάσχονα και μνημονεύσονται σε αυτούς και αλλήλους και πάση τη ζωή μου στο Θεό παραθόμεθα. Του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός ο αιώνιος, τα διηρημένα σαν αγαγόνης ενώνται και σύνδεσμος διαθέτους και δυσάρρητον. Ο ευλογής της Ισάρκια ενεβέκανης και ρόμους αυτούς της Ευαγγελίας εναδείξας. Αυτός ευλόγησον και τους όλους τους οδηγών αυτούς εν παντή εγώ αγαθώ. Ό,τι ελίμω και φιλάνθρωπος υπάρχεις, και του δόξου να παίρνω του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίνκη έχεις όνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, ας κεφαλάσιμον το Κυρίο κλείνομαι. Κύριε ο Θεός ημών, ότι είναι εξ εθνών προμής αυξάμενος Εκκλησίαν, παρθένων αγνήν, ευλόγησον τα μνήσινα ταύτα και διαφύλαξον τους δούλους του τους εν ειρήνη και ομονία. Σιγά πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Άρα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Πενελόπη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Πενελόπη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Πενελόπη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραγωνίζεται η δούλη του Θεού Πενελόπη, το δούλο του Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραγωνίζεται η δούλη του Θεού Πενελόπη, το δούλο του Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραγωνίζεται η δούλη του Θεού Πενελόπη, το δούλο του Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εδώ. Σκάνει, Πολύ ωραία. Ελάτε λοιπόν η κουβάρα που θα αλλάξει. Εντάξει. Ωραία. Μπράβο. Ναι, έτσι. Πολύ ωραία. Τέλεια. Του Κυρίου δεηθώμε, Κύριος Θεός ημών, ο το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συγχωρεύτης εν Δημοσιοτοποταμία, στελωμένης στον νύχταρισας στο Κυρίο αυτού Ισάκ, γυναίκα και διέμεση αιτίας συντρέψεως αναβολήσαστε, την Ρεβέκα να αποκαλύψας, αυτός ευλόγησε των Αραγώνων, τον δούλο σου Γεωργίου και Πινελόπης και στήριξον τους παραπουλαληθέντες λόγων, βεβαίωσαν αυτούς τη κάποια παρασού Αγία ενότητη. Σιγά επαρχής εδημού της Σάρασαν και φίλοι και παρασού αρμόζεται ανδρή κοινή. Εις βοήθεια και τα δοχή του γένους των ανθρώπων. Αυτός ο Κύριος Θεός ημών εξαπεστήλε την αλήθεια εν την κληρονομία σου και την Ευαγγελία σου επί του δούλου σου, τους πατέρας ημών, εις καθεκάσιν γενεάν και γενεάν τους εκλεκτούς σου, επίβλεψον επί των δούλου σου Γεώργιο και τη δούλου σου Πινελόπη και στήριξον των Αραγώνων αυτό ελπίς και ομονία και αληθεία και αγάπη. Συγχαρητήρια επέδειξες δίδωση των Αραγώνων και στήριξες σε παντή. Διοδακτηλιδιού εδόθη η εξουσία του Ιωσήφ εν Αιγύπτο. Διοδακτηλιδιού εδόξας ήταν ήλεν χώρα Βαβυλώνος. Διοδακτηλιδιού εθανερώθη η αληθεία της Σάμαρ. Διοδακτηλιδιού πατερήμων ουράνους η τίμων γέγονεν επί του άσου των ιών. Δότε γάφηση δακτύλιων, ισχύραν αυτού και ανέκατε στο μόσχο του στεφτών, φύσατε και παγόντες ευκρανθόμεν. Άχι δεξιά σου, Κύριε, το Μωυσήνες τα στοπέδευσε, εν ερυθρά θαλάσση.
Λέγα του λόγου του αληθινού, η ουρανή στερεώθησε και γη θεμελιώθη. Και διεξιά των βούλων σε ευλογηθήσε το λόγο σου τον κρατεό και το βραχιόνι στο υψηλό. Αυτό σου και δέσποτα ημών, ευλόγησε το δακτυλοθέσιο του των ευλογίων ουράνων. Και άγγελος Κυρίου πορεύεσαι με τον αποβάσει με ζωή αυτών. Οδυσσίου ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα και δόξα να με το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την οίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Μακάρι πάντες οι φοβούμενοι τον Κύριο. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Οι πορευόμενοι εντεσσοδές αυτού. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Τους πόνους του κακό σου φάγεστε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Μακάρι εσύ και καλός ιέστε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ίσως άμελος ευθυνούσα τις κλίτες της οικίας σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ίσως νεόφυτα ελαιοκύκλο της τραπέζης σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Τούτους ευλογηθήσετε άνθρωπος ο φοβούμενος τον Κύριο. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ευλογήσεσαι Κύριος εξιών και ήδη τα αγαθά Ιερουσαλήμ πάσας της ημέρας της ζωής σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, Και δόξα σοι. ήδη σιούς τον Υιό σου ειρήνη έπε τον Ισραήλ. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των δούλων του Θεού Γεωργίου και της δούλης του Θεού Πενελόπης, των ύμνησαν συναπτωμένων αλήσεις, γάμων κοινωνίαν και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευλογηθήνε το κάπο του των όσων έκαναν της Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του παρασκευτήν αυτής σοφροσύνη και καρπών κοιλίας προς το συμφέρον του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτής τέτοια και πάντα τα προσωτηρία αιτήματα του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρίστην αυτούς το εκτίμας από πάση της ιστορικής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησου και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Παναγίας ακράδου υπερευλογημένης εντός του δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας. Με τα πάνω των Αγίων μονέσετε σε αυτούς και αλλήλους και πάσα ζωή μου στο Θεό παραθόμετα. Ό,τι πρέπει στη πάσα δόξα την και προσκύνη στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, αυτός και νυν δέσποτα Κύριε Θεός ημών, κατάπτυση τη χάρη σου και την ουράνων επί τους δούλους σου τούτους, Γεωργίου και Πινελόπης και δώσει παιδίς και ταύτη εν πάση που τα γίνεται το ανδρή και το δούλος του είναι εις κεφάλι της γυναικός, όπως βιώσεις κατά θέλημά σου. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις τον Αβραάμ και τη Σάραν. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις τον Ισαάκ και τη Ρεβέκα. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις τον Ιακώβ και πάντως τους πατριάρχας. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις τον Ιωσήφ και την Ασυνέφ. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις Μωσέ και Σεμφόραν. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις Ισαάκ, Ιωακήμ και την Άννα. Ευλόγησον αυτούς Κύριε Θεός ημών, σε ευλογήσεις Ζαχαρία και την Ελισάβετ. Διαφύλαξον αυτούς Κύριε Θεός μου, διαφύλαξε τον Όγιο και την Πυρβωτό. Διαφύλαξον αυτούς Κύριε Θεός μου, διαφύλαξε τον Ιωνάνη και την κυρία του Κήτους. Διαφύλαξον αυτούς Κύριε Θεός μου, διαφύλαξε τους Αγίους της Πέδας. Εκ του σπυρός καταπέμπτης αυτής τρόσων ουρανόφθεν. Και έθινε από αυτούς τη χαρά να γίνεται να έχει Μαγδαλία Ελένη, όταν έβρεσε τον τιμόνος αυρών. Μνημόνεσαν αυτούς τους Θεός μόνο μόνο του Ενό και του Σιήμ, του Ηλία, μνημόνεσαν αυτούς Κύριε Θεός μόνο μόνο του Αγίου Σαράτων των Μαρτύρων, καταπέμπτης τους ουρανόφθεν σε φάνη μνημόνεσαν Κύριε Θεός ημών και των αναθρεψάτων αυτών γονέων, ότι ευχέ γονέων σε ρίζους και θεμέλια ανήκων. Έτσι δε μνημόνεσαι ο Κύριος Θεός ημών, το δούλο των παρανύμφων των συνελεφόντων εις η χαρά ταύτη. Μνημόνεσαι ο Κύριος Θεός ημών, του δούλου σου Γεωργίου και της δούλης σου Πινελόπης και ευλόγησον αυτούς. Και δώσ' αυτόν, ομόνια ψυχών και σωμάτων, ύψωσον αυτούς ως σκέτος του Λιβάνου, ως άμελουν εκκληματούσαν, τόρισαν αυτούς περμαστάρκους, συναπάσαν αυτά και ανέχοντες, περισσέψωσεν εις πάντα έργων αγαθών και συεβάριζον, και είδωσεν ιούς των ιών αυτών ως νεόπιτα ελαίων, κύκλο της τραπέζης αυτών και τη βαριστήσαντες ενώπιον σου λάψαντες τους φωστήρες, εν ουρανό εσύ το Κύριο ημών. Ω πρέπει πάσα δόξα κράτος τιμή και προσκύνησης νίκαια ή,
και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ο Θεός ο Άγιος, ο πλάσιος των άνθρωπων, και εκ πλευράς αυτών ανοιχοδούμε στην γυναίκα και στις έξας αυτών βοηθών κατά αυτών, δε το ούτως αρέσει εσύ τους μεγαλειώτους μη μόνον είναι των άνθρωπων εκκλησικής, αυτός και νηδέζοντα εξ απόστηνον τη χείρα σου, εξ Αγίου κατεκτηρίου σου, και άρμοσον τους δούλους σου. Και άρμοσον τους δούλους σου, Γεώργιο, και τη δούλη σου Πινελόπη, ότι παρά σου αρμόζεται ανδρή γυνή. Αυτούς η σάρκα μία, χάριστε αυτός καρπών κοιλίας, ευτεκνίας απόλαυση, ότι σών το κράτος του στην βασιλεία και δύναμη και δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Πινελόπη, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Πινελόπη, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, η δούλη του Θεού Πινελόπη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Πινελόπη, τον δούλη του Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Πινελόπη, τον δούλη του Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Πινελόπη, τον δούλη του Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Έθηκας επί την κεφαλήν αυτών στεφάνους εκλήθων τιμίων. Ζωήν της αντώσε και έδωκας αυτής μακρότητα ημερών αιώνα αιώνος. Προς Εφεσίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, ευχαριστείτε πάντοτε υπέρ πάντων ονόματι Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, το Θεό και Πατρί, υποτασσόμενοι αλήθεις εν φόβο Χριστού, γυναίκες της ιδής ανδράσιν, υποτάσσεστε ως το Κυρίο, ότι όνειρεστή κεφαλήν της γυναικός, και ως Χριστός κεφαλή της Εκκλησίας, και αυτός εστι σωτήρ του σώματος, αλλά ως περί Εκκλησία υποτάσσετε το Χριστό, ούτως και οι γυναίκες της ιδής ανδράσιν εν παντή. Οι άνδρες αγαπάτε τας γυναίκες σε Αυτόν, καθώς και ο Χριστός ηγάπησε την Εκκλησία και Αυτόν παρέδοκεν υπέρ αυτής, ή να αυτήν αγιάσει. Γεμίσατε τα συντρία σύντατος και γέμισαν αυτά σου άνω. Και λέγει αυτής, αντλήσατε νυν και φέρετε το αρχιτρικλίνο και είναι καν. Ως διεγεύσε το αρχιτρικλίνο στο είδο του ίνων και γεννημένων, και ούκ ειδήν πόθεν εστίν, οι δε διάκον είδησαν ιδρικόδες το είδο. Φωνή των ηφίων αρχιτρίκλινος και λέγει αυτό, πας άνθρωπος πρώτος των καλών ίνων κήθηση, και όταν μεθυσώσει τότε τον ελάσσο. Σίδεται πυρικά στον καλόν ίνων έως άρτη. Ταύτην επίσης την αρχή των σημείων ο Ιησούς εν Κανά της Γαλιλαίας, και φανέρωσε τη δόξα αυτού, και πίστευσαν εις αυτόν οι μαθητές αυτού. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Είπαμε πάντες της ολιστικής εξολυθιανίας ημών είπαμε, και τη δεόμεθα υπερέλεγους ζωής ειρήνης, οικίας και σωτηρίας, των δούλων σου Γεωργιού και Πινελόπης και υπέρ του πένες του λαού το παιδευομένου το παρασουμέγα και πλούσιοτε. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και εξ αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός ο πάντα ποιήσας τη ισχύ σου και στερεώσας την οικουμένη και κοσμήσας των στέφανων πάντων των πεποιημένων υποσού και των ποτήρων των κοινών τούτο, παρεχθόμενας στις συναυτήσεις προς γάμου κοινωνίαν, ευλόγησον, ευλογία πνευματική.
ότι ευλογητές στο όνομα και δοξαστές η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σωτήριον, σωτηρίου λείψομαι και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Αλληλούια. Σωτήριου λείψομαι και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Ποτήριον σωτηρίου λείψομαι και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Αλληλούια. Επειδή θα κάνουμε το μυστήριο μετά και της βαπτίσεως, Πάτε το κάνουμε τώρα αυτό ή... Αυτό. Περάσουμε και χαιρετήσουμε. όχι, δεν θα τελειώσουμε. Θα τελειώσουμε τώρα το γάμο, εντάξει, Άρα να περάσουμε να χαιρετήσουμε. και μετά, στο τέλος, θα τελειώσουμε να βάλουμε το διευκόρ, θα το γράψουν τα παιδιά, θα έρθουν έξω να τους χαιρετήσουμε. Και μετά θα κάνουμε τη βάση, θα θυμάμαι. Ακόμα δεν τελειώσαμε το μυστήριο, θα κάνουμε το γύρω-γύρω τώρα. Εντάξει. Αυτά είναι των παιδιών, Φαντάξου μας αγόρι. Ωραία. Πάτε το χώρο της Ισραήλ, δεν θα κάνουμε τα παιδιά. Ναι, αμέ. Θα κάνουμε το χορό του Ισαΐας. Θα τελειώσουμε. Ιον τον Εμμανουήλ, Θεόντε και ανθρώπων Ανατολή, όνομα αυτών, ον μεγαλυνόντες, την Παρθένον μακαρίζομαι. Μαρτύρες, οι καλώς αφλήξαντες και στεφανωθέντες. Πρεσβεύσατε προς Κύριον, ελεηθήνε τα ψυχάς ημών. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, Αποστόλων καύχηρμα, μαρτύρων αγαλίαμα. Πορευόμενης ειρηνή και εγκαρδιωμένους στην δικαιοσύνη τα εντελάς του Θεού. Και εσύ νύμφη μεγαλύτερη ως Ισάρα και θράνατος η Ρεβέκα, και βεβαίως όπως η Ιρακή είναι προνομμένη περιοδρή, φυλάξω τους όρους του νόμου ως εκδόθησε ο Θεός. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ημών, ο παραγγελόμενος σε Κανά της Γαλιλαίας και τον εκεί σε γάμον εκλογής σας, ευλόγησον και τους ζώλους τούτους και τους συνεφείς προς γάμον κοινωνία, συναθέντες ευλόγησον αυτούς τους όδους και εξόδους, πλήθωνον αυτής εν αγαθής ζωήν αυτών. Ανάλαβε. Ανάλαβε. Περιμένετε λίγο, περιμένετε. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Πατήρ, ο Υιός και το Πνεύμα του Άγιου, η Παναγία και όμως του Τριάς και η μία Θεός της Βασιλείας, ευλόγησον ημάς και παράσχον ημί μακροδοΐαν, ευθεκμίαν, προκοπήν δύο και πίστεως και έβριξεν ημάς πάνω των επιτυχής αγαθών. Αξίωσα δε και ημάς και των επιτυχημένων αγαθών της απολαύσεως, πρεσβείες της Αγίας Θεοτόκου και πάνω στον Αγίων Ελέησης του Φιλάνθρωπος και Λίμων Θεός. Δηλαδή στην υπάρξη και στις θέσεις να τα βάλουμε. Χωρίσουμε το Ευαγγέλιο, αφήστε το. Ωραία, τώρα είμαστε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Δόξα σε Χριστέ.
Χριστέ ο Θεός ελπίσιμο δόξαση. Ότι έτσι εν κανά επιδημής αστήμιον αναδείξεις τον γάμο Χριστός ο αληθινός του σημών, τες φρέδεις Παναφράτου και πάνω και Παναγενά του Μητρός, πανεφήμων Αποστόλων, τον Αγίου και Θεοστέ του Βασιλείου και της Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης, του Αγίου Μεγαλομάτρος Προκοπίου και πάνω των Αγίων, ελέηση του σημάς αγαθός και φιλάθροφος και ελέημο ο Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησε και σώσον ημάς. Βοήθειά σας, παιδιά μου, να είστε πάντα καλά. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ενωθήκατε κάτω από τη σκέπη της Εκκλησίας μας. Γι' αυτό προσμένουμε και πάντα επιθυμούμε να μας ευλογεί και να μας δίνει ο Θεός μας δύναμη. Σας ευχόμαστε βίον αθόσπατο, γεμάτος ευλογίες, γεμάτος χαρές, γεμάτο βοήθεια από το Θεό μας. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ και όρμο και Πενελόπη που ήρθαμε εδώ στην Αγία μας Εκκλησία και ευλογηθήκαμε όλοι μαζί. Εντάξει. Λοιπόν, πολύ ωραία. Λοιπόν, θα υπογράψουμε τώρα. Φέρτε μου τα χαρτιά. Λοιπόν. Θα κοιτάμε και τον φωτογράφο μας εδώ. Και το κάνετε εσύ την Λοιπόν, τα παιδιά μας θα βγουν έξω τώρα, θα τους ρίξουμε το καθιερωμένο ριζάκι, εντάξει. Θα αλλάξουμε και εμείς εδώ το ντεκόρ να γίνει της βαπτίσεως και μετά θα ξεκινήσουμε τη βάπτιση, εντάξει. Θέλω τα παράλια! Το Άγιο σου καταφύγει με το Υιόν όνομά σου και προσκέπτονται λίγο σου διαφυλαξίνε. Απόσυσον από αυτόν την παλαιάν εκείνη πλάμη και έπλησον αυτόν εις επίσης και ελπίδος και αγάπησον αγνώτης ο Θεός μόνος Θεός αληθινός και μονογενούς Υιός και το Κύριος ημών Χριστός. Με το Άγιος Πνεύμα. Δώσε αυτό εν πάση της εντολάς σου πορευθύνε και τα αριστά σε φυλάξε, ότι άπεισε αυτός ο άνθρωπος ζήσετε αν αυτής. Γράψον αυτόν εν βίβλο ζωής σου και ένωσον αυτόν την πύλη της χρονομίας σου. Δόξα στο όνομά σου, Άγιον επ' αυτόν και τον αγαπητού σου Υιού, Κύριε Δόμον Ιησού Χριστού και του ζώου σου Υιού σου Πνεύματος. Έτσι όσο να θαλμίσω ότι ένωσες αυτόν εν έδεια παντός και τα όντα σου από την πόλη ζωή σου αυτό. Έφεραν αυτούς, έτησε το χειρόν αυτών και πάλι το γέννη αυτών, εν εξομολόγησε τες προσκυνούντες και δοξάζοντες το όνομά σου το μέγα και τους κοινές για παντός πασμένες ζωής αυτών. Σε γαριμνή πάση και νάμις των ορών του στην η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμενοι, Κύριε Σαββάωθ, ο Θεός του Ισραήλ, όμενος πασανώσου και πασανορουστία, επιμήλευσεν επί τους δούλους σου τούτους και εξεζήτησον και ξερέπνησον και πέλασον από αυτόν πάντα τα ενεργήματα του διαβόλου, επιτίμησε της ακαθάτης πνεύμαση και δίωξον αυτόν και καθάρισον το έργο των χειρών σου και τη οξία σου χρυσάμενος ενέργεια σύντριψον το σατάνα του αυτόν. Εντάχει και δώσε αυτούς νίκας κατά αυτόν και των ακαθάτων αυτών πνευμάτων, όπως του παρασού ελέους και χάνονται, καταξιωθεί των αθανάτων και πουρανίων σου μυστηρίων, και δόξα είναι αναπέμπει στον Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την νίκη και έξι αιώνας των αιώνων.
Του Κυρίου δεηθόμεν, ον δέσποτε Κύριο ποιήσας τον άνθρωπο κατ' εικόνα σου και ομοίου σου και δούσε εξουσία ζωής αιωνίου, είτε εκπεσόντα δια της αμαρτίας μη παριδών, αλλά οικονομήσε της ενδοπής του Χριστού σου, σωτηρία του κόσμου αυτός και τα πλάσματα σου, τα λυτρουσόμενα του δουλείου του εχθρού, πρόσδεξη της βασίας σου, την επουράνων, διάνοιξον αυτών τους ορδαλμούς της διανοίας σου, αυγάσεν αυτόν τον φωτισμό του Ευαγγελίου σου, διζεύσον αυτός της ζωής αυτού άγγελο φωτεινών αιώμεναν αυτόν από πάση βουλή σου αντικειμένου, από συναντήματος πονηρού, από δαιμονίου σημεριού, από φαντάσματα πονηρών. Εξέλασον από αυτόν πάνω πονηρό και κάθε πνεύμα και κυβέρνημα και φόλεγον αυτόν την καρδία. Εξέλασον από αυτόν πάνω πονηρό και κάθε πνεύμα και κυβέρνημα και φόλεγον αυτόν την καρδία. Εξέλασον από αυτόν πάνω πονηρό και κάθε πνεύμα και κυβέρνημα και φόλεγον αυτόν την καρδία. Πνεύμα πλάνης, πνεύμα πονηρίας, πνεύμα δολιοτρίας και πάση πλέον εξίας, πνεύμα θέσεως και πάση της ακαθασίας, συνεργουμένης κατά τη δασκαλία του διαβόλου. Και επίσης αυτούς πρόβατα λογικά της Αγίας Τιμής του Χριστού σου, μέλη τίμια της Εκκλησίας σου και ευηγιασμένα, θυγατέρες και φωτός και ιούς, με την κληρονομία σου βασιλεία σου είναι κατά τη οντολά σου φιλιτευσαμένη και φυλάξαντες της Αγίδων άνθρωπος διατηρήσαντες των αρχιτών αμόλυτων τύχημα κρατητό και τη βασιλεία σου. Χάρτη και εκτερμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου με θεοβλογητώσει του το Παναγίου και αγαθό, της οποίου σου πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όλοι οι νονοί μαζί. Θα πούμε τώρα. Πιστεύω. Όχι. Αποτάσσω το σατανά και πάση αρίς αυτού και πάση λατρεία αυτού και πάση αγγέλης αυτού και πάση πομπήρη αυτού. Αποτάσσομαι. Αποτάσσω το σατανά και πάση αρίς αυτού και πάση λατρεία αυτού και πάση αγγέλης αυτού και πάση πομπήρη αυτού. Αποτάσσω σατανά και πάση αρίς αυτού και πάση λατρεία αυτού και πάση αγγέλης αυτού και πάση πομπήρη αυτού. Απετάξω σατανά. Απετάξω σατανά. Απετάξω σατανά. Και επίσησον και έβδισον αυτόν. Φυσάτε 3 φορές προς τα έξω. Ωραία. Και 3 φορές τίνουμε κάτω. Πολύ ωραία. Συντάσσει το Χριστό. Συντάσσομαι. Συντάσσει το Χριστό. Συντάσσει το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Και πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτός Βασιλεί και Θεό. Πιστεύω αυτός Βασιλεί και Θεό. Πολύ ωραία. Και το πιστεύω. Πιστεύω εις ένα Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανό και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων. Και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογεννήτων εκ του Πατρός γεννηθέντα, προ πάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Τον διημάς στους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατευθόντα εκ των ουρανών και σαρκοθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντατε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέτα. Και αναστάτα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και πάλι ερχόμενος και καθιζόμενοι εξ δεξιών του Πατρός και πάλι ερχόμενος με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας που καίστε τέλος. Και εις το πνεύμα το Άγιο, το Κύριο των ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συμπατρί και Υιό συμπροσχυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν για των προφητών και εις μίαν Αγίαν, καθολική και αποστολική εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άβεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση μικρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε πάλι. Συνετάξω τον Χριστό, συνεταξάμε. Συνετάξω τον Χριστό, συνετάξω τον Χριστό. Και προσκύνησον αυτό. Προσκυνώ Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα, Τριάδα ομούσιο και αφόριστο. Πολύ ωραία. Ευλογητός ο Θεός ο πάντως ανθρώπους τέλος ότι είναι και εις επίγνωσιν αληθινήν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε. Πολύ ωραία. Δέσου τα Κύριε Θεός ημών προσκάλεσε τον δούλον σου Κωνσταντίνο. Προς το Άγιο σου φώτισμα και ταξιώσον αυτών της μεγάλης ταύτης χάρτης του Αγίου σου βαπτίσματος και απόδεισον αυτού την παλαιότητα και ανεκαίνησον αυτό τη ζωή την αιώνη και πλήρωσον αυτόν της του Αγίου σου πνεύματος δυνάμεως της ένωσης του Χριστού σου να με καίτη τέκνο σώματος έλατος βασιλείας. Ευδοκία και χάρη του μονογενού σου με ευλογητώσεις στο Παναγίο και καθό
Υιζοποιός πνεύμα την ίνκια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθώμε. Δέσουσα Κύριε Θεός ημών, προσκάλεσε τη δούλην σου. Ευελίνα προς το Άγιο σου φώτισμα και καταξιώσαν αυτής της μεγάλης αυτής χάριτος του Αγίου σου βαπτίσματος. Απόκτησαν αυτής της παλαιότητα και ανακαίνουσαν αυτή τη ζωή την αιώνη. Και πήρωσαν στους Αγίους του Πνεύματος συνδυνάμεσης της Ένωσης του Χριστού σου, η να μην κοιτάει της όνοματος σε άλλο τέκνος βασιλείας. Ευδοκία και χάρη του μονογενού σου μεθευλογητώσεις, στο Παναγίο και αγαθό, και ο Χριστός Πνεύμα την νίκη εξ αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμο δόξα σε. Ο Αναστάσια και Πετρόπου του αληθινός Παναχράτου και πάνω και Παναγγελάτου Μητρός, η αδυνάτου του Θεού Σταυρού, προσασίες του Τιμήνου Κορανία δυνάμενα σωμάτων, η συστηματοδόξη προδρόμου και Παυσού Ιωάννου των Αποστόλων, Καλλινίκων Μαρτίνων των Οσίου και Θεφόρου Πατέρων των Ασκής Λαμπισάτων, των Αγίων και Αματικών Αγίου Κοσμά και Δαμιανού, των Αγίων και Δικαίων Θαπατώρων Ιωακήμ και Άνης, έτσι δε του Αγίου Κωνσταντίνου, των Αποστόλων και της Αγίας Ευελίνας και τη μνήμη επιτελούμε και πάντως των Αγίων, ελέησου και στους ομάδους αγαθός και φιλάνθρωπος και λίμω Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε σου ελέησου και σώσον ημάς. Πολύ ωραία. Λοιπόν, η μονή μου θα έρχεται στη δεξιά. Βαπτιζομένου σου Κύριε, εις της τριάδος επανερώτη προσκύνηση του γαργενήτωρος, η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και των κόσμων φωτίσας δόξασι. Προκειμένη Βασιλείας Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκη εξ αιώνας των αιώνων. Την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ της άνωθεν ειρήνης του Τριωτικών ημών του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου του Τίμου Πιστερίου του σε Χριστό Διακονίας παντός του Κυρίου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του ευσεβούς ημογένους και του καταξηράου θάλασσα και αέρα φιλοχρηστημού στρατού του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του Αγίας Ειρήνης του τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του καταπευθύνει αυτόν τη χάρη του λυτρός στην ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του καταπίτη σύνδεση του κάθε δική της Τριάδος ενέργεια του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του φωτισύνη μάθημα του γνώσου και ψευίας της του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του αναδειχθήνε το είδο του αποτρόπιον βάσει βουλής ορατών και οράτων ηθρών του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του αξίου γενέσε του ενέργου αυτάς βασιλείας, των εναυτό βαπτιζόμενων του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του νυν προσερχομένου του Αγίου Φωτίσματος και της σωτηρίας αυτού του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του αναδειχθήνε αυτών ιών φωτός και κοινωνόμων των Αγίων αγαθών σου του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του γενέσε αυτούς και σύμπιτους και κοινώνους του θανάτου και της Αναστάσεως προς του Θεού ημών του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του διαφυλαχθήνε αυτούς τη σχολή του βαπτίσματος και των αναλαμβώνων του πνεύματος άσπυλων και αμόμητο την ημέρα της φοβέραξης του Θεού ημών του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του γενέσε αυτού του και το είδο του τον τρόπο αλληγενήσης απεσερμασιών και δημαστασίας του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ τους ακούσιν και του Θεών φωνήσεις του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του ρησίνη αυτούς τε και ημάς από πάση λήψη οργής και δίνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε, αντιλαβούς όσων ελέησου και διαφύλαξον ημάς ο Θεός εσύ χάρητη, Παναγίας Αχράντη περιπλογημένης εδόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρία, με τα πάνω των Αγίων μου μονέψετε σε αυτούς και αλλήλους και πάση ζωή ημών στον Θεό παραθόμεθα. Ότι μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και τις λόγους εξαγγές η προσύμνον το θαυμασίο σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και τις λόγους εξαγγές η προσύμνον το θαυμασίο σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ούτως λόγους εξαγγές η προσύμνον το θαυμασίο σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Στην καρβουλής εξεκόντωσης είναι παραγωγόντας σύμπαντα το σοπράτη συνέχιση στην κρίση της συμπρονοία δίκαιων δική τα σύμπαντα. Τέτρας κερί στο κύκλο της ενευτές εφάνωσης, τρέμος είναι ο ρηπάς δυνάμεις, ενίων, σε δεξάδες Ελλήνης και διχάντα άστα,
Σίγα που το φως έπρεπε το συνάδελφο του τελείου ξερεπηγέ. Σι εξέτεινα στον ουρανό σου φέρεσαι ιστερέως και γέννη των υδάτων. Σι περιτύχησε θάλασσα του άμμου προς τον απνάου στον αρέξα και εις αγγελικές δυνάμεις λειτουργούσι. Ή τον αρχαγγέλο χωρίς τους κοινούς στα πολιώματα και ρουφήν και τα ξερεργά σεραφείμ. Κύκλο ισότε και περιπτάμενος ότι θα προσδόξου καταλείπεται. Σιγάρι Θεός ο αναπαρήγραπτος αναρχώσου και νέκτωσίδες. Επί της γης μορφή δούλου λαγών ονόματι ανθρώπων γενόμενος. Του παρέφερες δέσποτα δια του λαχναλαίου σου θειάσεις του διαβόλου και νόμου των γένος των ανθρώπων. Αλλά ήρθες και έσωσες σημάς, ομολογούμε τη χάρη. Κηρύττω με το έλεος σου πρέπει την ευεργεσία της φωνής, ίσως σημών γονάς ελευθέρωσας, παρθενική νοικιά της μήτας του φως σου, βάσα εκ της σημνής επιφανέντα, σιγάρι Θεός σου μορφή σώπτης και ανθρώπους αναστράφες, συγχύτα Ιορδάνη έρχεται σε γεια σου ουρανό κάμψε στο Παναγιώ σου πνεύμα, και τα σκεφαλά σου εκεί σε εφολγόντους είναι του ξακόντων. Αυτός ο φιλάς του βασιλεύ, πάρε σου κινητή της ζωής πνεύματος και διάσου το είδο σου το. Αυτός ο φιλάνθρωπο βασιλεύ παρασοκενή διέσπιση της ζωής του πνεύματος και υγείας του είδος του το. Αυτός ο φιλάνθρωπο βασιλεύ παρασοκενή διέσπιση της ζωής του πνεύματος και υγείας του είδος του το. Και δώσε αυτό τη χάρη της απολυτρώσης στην ευλογία του Ιορδάνου. Πίσον αυτόν αυθασίας πηγή να αγιασμού δώρων αμαρτημάτων λυτήριων, νοσημάτων αλεξιτήριων. Δέμος συναλέσσεροντες εναντίον δυνάμεις αναπρόσιτων. Αγγελικής συγχωρηρωμένου φυγέτωσαν από αυτό επιβάλλοντες στο πνεύματί σου. Ότι το όνομά σου κύριε πεκαλίσαμε το θωμαστό και έδωσε το φοβρές της απέναντίης. Συντριβή το σαν υπερσημί του τυπητημίου σταυρού σου πάση εναντίες δυνάμεις. Συντριβή το σαν υπερσημί του τυπητημίου σταυρού σου πάση εναντίες δυνάμεις. Συντριβή το σαν υπερσημί του τυπητημίου σταυρού σου πάση εναντίες δυνάμεις. Υποχωρησάτω εν μη πάτε τα εναέρια και φανή είδωλα, και μη υποκρυβείτε το έδετο των δαιμόνων σκοτεινόμηδε τη αναβίτη των βαπτιζομένων σου, Δεόμεθά σου, κυρίε πνεύμα πονηρό σκότος λογισμών και διανύστερα έχει διανύει σε πάγο. Αλλά συνδέσποτα των απάντων. Ανάδειξο, αλλά εσύ τον απάντων δέσποτα, ανάδειξο το είδο του, το είδωρα πολυτρό σου, είδωρα αγιασμού, καθαρισμό αρκό και πνεύματο, άνεσυνδεσμό, άφεση παραπτωμάτων, κρύβου. Ψυχής λουτρών, παλιγενεσίας, αναγγελισμών πνεύματος, ευαισθησίας χάσμα, έρευμα θασίας, αυθασίας πηγής ζωής. Σιγά είπα στην Κύριε Λούσας και καθαρή γίνεσαι αφέλη της πονηρής από τον ψυχών ημών. Συγχαρήσω με την άναθεν να είναι γέννηση συμποιήτατος και πνεύματος επιφάνευτη Κύριε Χριστότο, και δώσ' μεταποιηθεί είναι τον εναυτό βαπτιζόμενο, εις το αποθέσει με τον παλαιόν άνθρωπο των θυρών κατά της επιμήνης της απάθης. Εμείς σας δεν τον νέο τον αναγγελούμε κατ' εικόνα του Χριστότος αυτό, είναι γεννόμενοι ψήφιτος εν ονόματι του θανάτους και του βαπτισματος κοινωνός σας φυλάξεις Αναστάσεώς και γένετε και φυλάξαντες η δωρεά του Αγίου Πνεύματος και αυτής της αντές. Την παρακαταθήκη της Θείας σου χάριτος, έξι των βραβείων της Ανοκλήσεως και της αδοθμητή του πρωτόδεξης απογραμμένης εν ουρανό, εσύ το Θεό και Κύριο ημών του Χριστού. Ότι εσύ πρέπει δόξα, κράτος, ήμι και προσκύνηση ομάδων του Πατρί και το Παναγιώ και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι. Νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Τα λόγια που είναι ότι το ροζ, πρώτο το αγοράκι. Λοιπόν, η νονή το αγόρι μας. Του Κυρίου Δεϊθών. Δέσποτα Κύριο Θεός μου, τον Πατέρων με τη συμβολή του όνομα περιστερά, να αποστείλας κάρτος ελέους έους ανήκους ομάδας καταλλαγής, σύμβολο σωτηρίας του τέπου του κατακλυσμού, και το της χάρτος μυστικιών δικτύων περιτροπός σας, ότι της ελέας των καρπών εσπήρωσης του Αγίου σου μυστήριων χορηγήσεις, του διαθέτου και του νόμου του νόμου του Αγιπτερώσου και του σοφάρ τελειών, αυτός ευλόγησον και το έλεο τούτο. Τη δυνάμει και ενεργεία και φοιτήσεις του Αγίου Πνεύματος, ώστε γενέσει αυτό το χρήσμα αυθασίας, οπλοδικαιοσύνης, ανακοινισμός του σώματος, πάση διαβολικής ενεργείας αποτρόπων, εις απαλλαγή κακών πάσης πνευμένης αυτού και επίσης και μεταλαμβάνωσον εξ αυτού. Τη δόξα του μονογενού και του Παναγιού και αγαθού. Και ζωοποιό σου πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρόσχομαι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Πρόσχομαι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Πρόσχομαι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ευλογητός ο Θεός που ποτίζει και κι άλλο του Παντάνθρωπου ερχόμενος στον κόσμο νυν και εξ αιώνας των αιώνων. Πάτε μια καρέκλα. Πώς παίρνει έτσι. Το δοκιμάσαι. Δεν είναι μωρό μου. Α, είναι το πάρουμε από πάνω, Ναι. Όχι από πάνω. Περίμενε. Ως της θέλει ο πίσω μου ερθεί, απανισά το εαυτό, αράτω το σταυρό μου και ακολουθεί το μου. Τέλειος, ωραίος. Μπράβο, θα την κάτσε με την ονά σου και τους νόμους και τον νόμους σου μαζί.
Πάμε η Ευελίνα, ελάτε. Στο όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος. Στο όνομα του Πατρός. Ευελίνα Ευαγγελία. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Πολύ ωραία. Μπράβο. Εντάξει, πολύ ωραία. Για δώστε μου λίγο το θυμιατό μας με το Ευαγγέλιο. Αυτό βάλτε το λίγο στην άκρη. Ωραία. Νομί μου, όπου είναι εγώ θα είστε απέναντί μου. Έτσι, εγώ θα είμαι από εδώ, θα είστε τώρα να δω απέναντί. Δεν ξέρω κάποιος να κρατήσει τις λαμπάδες. Δύο παιδάκια τις λαμπάδες. Εσύ, όταν θα έρθει θα την ανάβει και ανάβει, θα στάσει εσύ. Ωραία. Νομίζω καλύτερα θα είστε εδώ απέναντι. Πάμε λίγο απέναντι. Και εσείς εδώ, κοντά. Μπράβο παιδιά, έτσι, πολύ ωραία. Ως εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Ως εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Ελάτε εδώ, δεξιά, αριστερά, εσείς παιδάκια, λαμπάδες. Εμένα θα κοιτάτε, εμένα εδώ. Πινελόπη και Γιώργο, ελάτε και εσείς εδώ. Ως εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρος μου, Κύριος υπερασπιστής της ζωής, Σοφία, προσδρομέως επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα, πρόσχομαι, αδελφοί, όσοι εις Χριστόν ευαπτίστημεν, εις το θάνατον αυτού ευαπτίστημεν, συνετάφημεν αυτό δια του βαπτίσματος εις τον θάνατον, η ναός περιγέννη Χριστός εκ νεκρών δια της δόξης του Πατρός, ούτω και εμείς εν γεννότη της ζωής περιπατήσομεν, η κασίφητη εγώνα με το μειώμα του θανάτου αυτού, αλλά και της Αναστάσεως εσώμεθα, τούτο γινώσκοντες ότι ο παλαιός ημών άνθρωπος είναι σταυρώθη, ή να καταργηθεί το σώμα της αμαρτίας, του οικέτη δουλεύει ημάς τη αμαρτία, ο γάρ αποθανόν δεν δικαίωται από της αμαρτίας, ο δε αποθάνομεν σε Χριστό πιστεύομεν ότι και ζήσομεν αυτό, ειδότες ότι Χριστός εγέρθης εκ νεκρών, ουκέτι αποθνίσκει, θάνατος αυτού και τι κυριεύει, ο γάρ απέθανε τη αμαρτία, πέθανε νεφάπαξ, ο δε ζήσει το Θεό, ούτω και εμείς λογίζεστε από τους νεκρούς με τη αμαρτία. Ζώντες δε το Θεό, εν Χριστώ Ιησού, το Κυρίο ημών. ειρήνης των Αγινός κοντή. Αλληλούια, Σοφία, ορθή ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Ματίσου, Κύριε δόξα. Τα παιδάκια εδώ από κάτω. Το καιρό εκείνο, οι 11 μαθητές πορεύθησαν στην Γαλιλαία εις όρους κοντά του καθής ο Ιησούς και ειδώντας αυτόν προσεκίνησαν να φροντίστασαν. Και προσεφθόν ο Ιησούς ελάδας να τις λέγονται δώσει μη πάση εξουσία ουρανών και πηγής, πορευθέντες των μαθητές ανεβάτε τα έθνη βαπτίζοντας αυτούς στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς την ειρήνη πάσα ως ανετιλάμην ημί. Και εγώ εδώ με θυμών ημί πάσης μέρας, έως της συντελείας του
του αιώνος. Αμήν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ευαπτίστης, εδικαιώθης και εφωτίστης. Ευαπτιστήκατε, φωτιστήκατε, μυρωθήκατε, γιαστήκατε, απολυστήκατε στο όνομα του Πατρός και του Κύριου Πνεύματος. Αμήν. Μπράβο, Κωνσταντίνη. Μπράβο, Ευελίνα Ευαγγελία. Το Κυρίο δεηθόμεν. Δέσποτα Κύριε Θεός ημών. Κύριε Θεός ημών, του δρόμου που ελπίδασε εδώ αυτό το Συγγενείο του Χριστέβαλος, ευλόγησον και τα παρόντα παιδιά και επί την κεφαλήν αυτών ευλόγησον στους παρόντες δούλους η κεφαλή αυτήν ευλογία σου καταδείτε και σου ευλογήσουν για τους προφήτες σου Σαμουήλ τα πήρε των βασιλιά. Ευλόγησον και την κεφαλή του δούλου σου Κωνσταντίνου και της δούλης σου Ευελίνας Ευαγγελίας, διαχειρώσεων του Μαρτωλού, επικτών αυτό το πνεύμα της του Αγίου. Όπως προκόπτοντες εν ηλικία και πολύ εγκύρωση σου δόξα σας αναβέβηση τα αγαθά Ιερουσαλήμ, πάση με ζωή σε αυτόν. Ότι πρέπει στην πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την γη και έξω όνος των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός σου επίσημο δόξαση. Ο ημιορδάνη που όλα τα στήλια και δεξάμενα της μόνος Ελίου Χριστός αληθινός παραγράτω και πάνω και Παναγυρά του Μητρός των Αγίων, της Αποστόλων, επί δε Κωνσταντίνου και της Αγίας και της Παρθενομάρτυρος και Παρθένου Ευαγγελίας και Ευελίνας και πάνω στον Αγίο Ελίος του Φιλάνθρωπος και Λέιμον Θεός. Διεύχον τον Αγίο Πατέρων ημών, Κύριε Ιησούς ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Πολύ ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα θα κάτσουμε γνώμη από εδώ, εντάξει, από αυτή τη μεριά. Λοιπόν, και η Μανούλα τώρα θα έρθει, καθίστε σε αυτή τη σειρά. Συγγνώμη, μου έχω κάτσει εκεί. Θα κοιτάτε την ονά. Πώς θα δίνει με τον ονά. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα μόνο. Επειδή η μονή είναι πάντα άξιοι που μας βαφτίζουν τα παιδιά και μας δίνουν αυτή την τεράστια ευλογία και βρεθήκανε στον δρόμο μας και όχι μόνο αυτό, μας είπανε εγώ θα σας κάνω τα παιδιά σας χριστιανούς Ορθοδόξους, εντάξει. Λοιπόν, είναι μεγάλη τιμή αυτό το πράγμα. Και η τιμή λοιπόν θέλει να κάνουμε λοιπόν 3 μετάνοιες, θα κάνεις 3 μετάνοιες σε όλες τις νονούς, να πάρεις τα παιδάκια σου. Εντάξει, γιατί μέχρι τώρα ήταν των νονό τα παιδιά. Οπότε ξεκινάμε λοιπόν από τον νονό μας εδώ πέρα. Όχι, δεν θα κάνεις σταυρό, θα κάνουμε μετάνοια. 2, 3, φυλάμε το χέρι του. Εντάξει, όχι το γρήγορο. Θα πέσει. Της νονάς, πάλι μετάνοιες, 3 μετάνοιες. Και την ονά μου στην άλλη. Πολύ ωραία. Πάντα άξιοι είναι στους ενωνύμους μας ότι είστε τα παιδιά μας. Και πάντα ευλογημένους, ο δρόμος να είναι καλός. Ευλογημένος ο Θεός πάντα να είναι μαζί σας, Γιώργο και Μιχαηλόβη, και στα παιδάκια μας, ο Κωνσταντίνο και την Ευελίνα και την Ευαγγελία μας, ο Θεός να τους δίνει δύναμη, ελπίδα, κουράγιο και κάθε ευλογία. Ο Κωνσταντίνος μας θα δει στο ιερό, θα κάνουμε ένα κύκλο στο ιερό. Στο όνομα του Πατρός και του Κυρίου Αμήν, στο όνομα του Πατρός και του Κυρίου Αμήν, στο όνομα του Πατρός